Μαρία, κάνει λίγο πίσω, ρε. Γιατί η φωτογραφία βασικά δεν βγάζει καλά και αυτό φαίνεται. Τι είναι? Περίπνη. Έπεσε. Όχι. Τι εξυπηρέτησε μου. Για πείτε εσείς. Απαράδεκτο. Μια μεγάλη θέλω εγώ. Τι μεγάλη έχετε? Ένα χυμό μπανάνα πίσιμο. Χυμό μπανάνα πίσιμο. Έχουμε μύθος, σνάιντερ, γκίνες και τσιμικέρ. Τι ωραία που Και είναι. τι είναι Μια αυτό? μύθος. Φέρε μια μύθος. Μεγάλη. Πες το πάλι βασικά τι άλλο έχετε? Κέρνη, σνάιντερ και ξανά γκίνες. Α, φέρε γκίνες. Όλα το ίδιο έχουν. Γκίνες. Καλά, φέρε μια γκίνες μεγάλη. Τι μπορείς να χάσεις το χειμώνυμο. Μπανάνα πίσιμο. Εγώ πρέπει να την πάρω, ρε. Έλα, ρε, λέει. Τίποτα να μην πάρεις. Ό,τι και να πάρεις θα πειράξεις. Άντε μου φέρει. Και έξτρα πατατάκια.